Οι αξιολογήσεις με αστέρια σας βοηθούν να ερευνήσετε και να συγκρίνετε την ποιότητα της φροντίδας, της ασφάλειας και των υπηρεσιών των οίκων ευγυρίας σε όλη την Αυστραλία. Κάθε οίκος ευγυρίας λαμβάνει μια συνολική αξιολόγηση με αστέρια, καθώς και αξιολογήσεις σε 4 υποκατηγορίες: εμπειρία των ενίκων, συμμόρφωση, στελέχωση προσωπικού και μέτρα ποιότητας. Η εμπειρία των ενίκων βασίζεται σε ανώνυμα σχόλια από ανθρώπους που ζουν σε γυροκομεία. Περίπου το 20% των ενίκων ερωτώνται στο πλαίσιο έρευνας κάθε χρόνο. Η συμμόρφωση αφορά το πόσο καλά εκπληρώνει τις υποχρεώσεις του το Ίδρυμα ως προς την παροχή ασφαλούς, ποιοτικής φροντίδας και υπηρεσιών. Η στελέχωση του προσωπικού μετρά την ποσότητα της φροντίδας που παρέχεται στους ενίκους από διπλωματούχους νοσηλευτές, εγγεγραμμένες νοσοκόμες και υπαλλήλους προσωπικής φροντίδας. Τα μέτρα ποιότητας αφορούν τομείς της υγείας που αποτελούν σημαντικούς δείκτες της ποιότητας φροντίδας, όπως είναι τα τραύματα κατάκλησης λόγω πίεσης, η μη προγραμματισμένη απώλεια βάρους, οι πτώσεις, η χρήση περιοριστικών πρακτικών όπως ο σωματικός περιορισμός και ο τρόπος χρήσης φαρμάκων. Τι σημαίνουν όμως τα αστέρια? Μια αξιολόγηση με 1 αστέρι σημαίνει ότι απαιτείται σημαντική βελτίωση. Μια αξιολόγηση με 2 αστέρια σημαίνει ότι απαιτείται βελτίωση. Αξιολόγηση με 3 αστέρια σημαίνει μια αποδεκτή ποιότητα φροντίδας. Αξιολόγηση με 4 αστέρια σημαίνει καλή ποιότητα φροντίδας. Τα 5 αστέρια είναι η υψηλότερη βαθμολογία και αντανακλά μια εξαιρετική ποιότητα φροντίδας. Οι αξιολογήσεις ενημερώνονται τακτικά με βάση τα πιο πρόσφατα διαθέσιμα δεδομένα. Για να αρχίσετε να χρησιμοποιείτε τις αξιολογήσεις με αστέρια προκειμένου να ερευνήσετε και να συγκρίνετε οίκους ευγυρίας, επισκεφτείτε το health.gov.au/star ratings και κάντε κλικ στο εργαλείο Find a Provider, έβρεση παρόχου. Αυτό θα σας οδηγήσει στον ιστότοπο φροντίδας ηλικιωμένων My Aged Care. Μπορείτε να αναζητήσετε ίδρυμα φροντίδας ηλικιωμένων με βάση το όνομα ή την τοποθεσία. Επιλέξτε Aged Care Homes, οίκη ευγυρίας, στο αναπτυσσόμενο μενού Care Type, τύπος φροντίδας και επιλέξτε τον τύπο δωματίου που προτιμάτε. Μπορείτε να περιορίσετε την αναζήτησή σας με βάση πράγματα που είναι σημαντικά για σας, όπως εξειδικευμένη φροντίδα, υποστήριξη υγείας και γλώσσα. Μπορείτε επίσης να συγκρίνετε έως και 3 διαφορετικά γυροκομεία με βάση τις αξιολογήσεις τους με αστέρια. Η χρήση των αξιολογήσεων με αστέρια είναι ένα καλό πρώτο βήμα στα αρχικά στάδια προγραμματισμού της φροντίδας ηλικιωμένων για να καταρτήσετε έναν συνοπτικό κατάλογο γυροκομείων που θα μπορούσαν να καλύψουν τις ανάγκες σας. Μπορείτε επίσης να επικοινωνήσετε απευθείας με κάθε γυροκομείο για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τις δικές σας ανάγκες ή τις συγκεκριμένες ανάγκες του αγαπημένου σας προσώπου και να ελέγξετε τη διαθεσιμότητα. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τις αξιολογήσεις με αστέρια για οίκους ευγυρίας, επισκεφτείτε το health.gov.au/star ratings/translated.